Τι είναι αυτό μαλάκα? Η Ελλάδα στο κίνημα από τους φάξους και το μέρο θα πει ο μαλάκας. Πούστρα! Πούς να ρε μαλάκα? Μα το έχεις κανένα ρε φίλε. Σκάσε ρε αρχίδι. Τι είναι αυτό ρε? Πού το έχωσες εκεί? Στο κόλλο σου θα είναι καλύτερα. Μαλάκα αρχιδούμπα. Άκου να σου πω. Δεν δέχομαι μαγκές, θα γίνει μαγκελιό. Είσαι πούστρα. Κατάλαβες μωρή. Πουτάνα καριολίτσα. Άκουσε με καλά. Θα μας κλάζει μαλάκα αρχίδι. Μην κολλάς μαγκές εμένα. Αναμάντρο μαλάκα. Εντάξει, εγώ δεν σου μιλάω άλλο. Παράτα με. Άσε με ήσυχο. Κάτσε στα αυγά σου. Άντε. Δεν είμαι κλώσσα. Άκουσε με. Δεν είμαι κλώσσα σαν εσένα.